Στο βουνό. Εκεί θα πάμε. Η θεία Ντέτε λέει πως είναι πολύ πιο όμορφα από κοντά. Και αυτή την εποχή ακόμα καλύτερα. Χάιντι, έλα πια σου, φτιάξε τη βαλίτσα σου. Ναι, θεία Ντέτε. Θα φύγουμε πολύ πρωί. Ρίζι, με τρόμαξες. Να τον πάρω και αυτόν μαζί μου. Χάιντι, τι λες τώρα. Αυτό το γατάκι δεν έφυγε ποτέ από εδώ και εσύ δεν το βάλεις να διασχίσει όλη τη χώρα. Ξουτ, φύγε από εδώ. Γρήγορα. Άσε ήσυχη τη Χάιντι. Πώς ανυπομονώ να δω τα βουνά. Είναι αλήθεια ότι φτάνουν ψηλά ως τα σύννεφα. Φυσικά. Έλα, τώρα αντί να μιλάς, φτιάξε τη βαλίτσα σου. Πόσο καιρό θα μείνω εκεί? Θα εξαρτηθεί από τη δουλειά μου στη Φραγκφούρτη. Θα μείνεις εκεί για όσο χρειαστεί. Τι λες να γίνει με τον παππού? Λες να χαρεί που θα με δει? Θεία Ντέτε? Φυσικά και θα χαρεί. Στο κάτω-κάτω είναι ο παππού σου. Για πες μου πώς είναι. Ξέρεις, έχω πάρα πολύ καιρό να τον δω. Μα είμαι σίγουρη πως θα πάνε όλα καλά. Λοιπόν, πέσε για ύπνο τώρα να κάνω κι εγώ ένα μπάνιο. Αχ, Φρίζη μου, πόσο πολύ θα μου λείψεις. Μικρό μου αστεράκι, ας είναι όμορφο το ταξίδι μας και ο παππούς να είναι γλυκός και πολύ καλός μαζί μου. Προλάβαμε. Και σου είπα να βιαστείς. Μα ήμουνα με το Φρίζι. Δεν γινόταν να μην τον αποχαιρετήσω. Σωστά. Μα είναι απλώς μια γάτα, Χάιντι. Η κούκλα μου! Μου έπεσε κι μια γάτα τώρα, Χάιντι. Το τρένο φεύγει. Μα τι θέλω μαζί μου! Τι κάνει αυτό εδώ το κοριτσάκι? Ακόμα δεν φύγαμε και θέλει να γυρίσει στο σπίτι της? Μα η κούκλα μου έπεσε εκεί πέρα. Άκουσέ με, μικρούλα μου. Σίγουρα ο σταθμάρχης θα σου τη μαζέψει. Και όταν επιστρέψεις, θα σου την έχω φυλακωμένη εγώ. Θα μείνει καιρό στο Ντόρφλι. Τότε λοιπόν, θα τη δώσω στη μαμά σου. Είμαι η θεία της. Η μητέρα της έχει πεθάνει εδώ και καιρό. Λυπάμαι. Όλα θα πάνε καλά, Χάιντι. Ο καλός κύριος θα τη βρει την κούκλα σου και θα στη δώσω πίσω όταν ξανασυναντηθούμε. Αλήθεια? Σε ευχαριστώ. Έλα τώρα, πάψε πια να κλαις. Είσαι ένα πολύ καλό παιδί, μικρούλα μου. Ορίστε, θα είσαι μια χαρά εδώ πέρα. Μέχρι να βρούμε ένα μέρος για να σε αφήσω. Τέλεια! Ένα σταθμός. Για ύπνο. Και εσύ μείνε κοντά. Στάσου!
Χάιντι. Χάιντι! Δεν το πιστεύω. Είναι χειρότερη και από κατσίκα. Μικρούλη μου, βγες έξω. Δεν θα σου κάνω κακό. Να σε λοιπόν. Χάιντι! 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 Μπράβο, τα κατάφερες, Πέτερ. Το τρόμαξες τώρα. Χάιντι, μη κουνηθείς. Πέτερ, φοβάμαι. Πιάσε το χέρι μου. Κοριτσάκι, βάλε τον μικρό κύκλο και τη μικρή αρκούδα στον στάβλο. Θα σε δω αύριο, Πέτερ. Θα σε δω αύριο. Μην τολμήσεις να ξανακάνεις τέτοια ακροβατικά κόλπα, μικρέ. Θα μπορούσες να... Φύγε τώρα. Θα σε δω αύριο. Πιάστο! Μπράβο! Το φαγητό είναι έτοιμο! Έλα, Τζόσεφ! Αυτό είναι για μένα! Κάπως καλύτερο από το κούτσουρο, ε! Το ύψος είναι καλό! Πάρα πολύ βολικό. Σε ευχαριστώ, παππού μου. Παππού, δεν καταλαβαίνω γιατί ο Κάρλ και οι άλλοι είναι τόσο κακοί με τον Πέτερ. Γιατί όταν διαφέρεις από τους άλλους, αυτό τους ενοχλεί. Ήταν μια δύσκολη μέρα. Πρέπει να κοιμηθούμε τώρα. Άντε, ανέβα πάνω. Δεν θα πάω στο στάβλο. Θα είσαι πιο ζεστά εδώ, πάνω από τον Τζάκι. Εκεί θα κοιμάσαι από εδώ και μπρος. Είναι πανέμορφα. Και τα βουνά λάμπουν σαν χρυσάφι. Μοιάζουν με μέλι. Είναι ο ήλιος. Έτσι μας λέει εκείνος καληνύχτα. Καληνύχτα, παππού μου. Καληνύχτα, Χάιντι.